Η ιστορία πίσω από τη γέννηση του Ομουσούμπι. Ενώ εργαζόταν στο εξωτερικό, ο ιδρυτής σοκαρίστηκε από το χαμηλό ποσοστό επισιτιστικής αυτάρκειας της Ιαπωνίας. Αυτό σηματοδότησε την προέλευση του Ομουσούμπι Γκομπέι. Οι πιο νόστιμες μπάλες ρυζιού στην Ιαπωνία, νόστιμη σούπα μίσο, ζεστή φιλοξενία, αναζωογονώντας την Ιαπωνική γεωργία. Ομουσούμπι Γκομπέι. Η δέσμευση του Ομουσούμπι Γκομπέι κατανοούμε σε βάθος τα μοναδικά χαρακτηριστικά του ρυζιού και βελτιώνουμε σχολαστικά τις μεθόδους μαγειρέματος και διαμόρφωσης για να αξιοποιήσουμε πλήρως τις δυνατότητές του. Οι πιο νόστιμες μπάλες ρυζιού στην Ιαπωνία, νόστιμη σούπα μίσο, ζεστή φιλοξενία, αναζωογονώντας την Ιαπωνική γεωργία. Ομουσούμπι Γκομπέι. Το ρύζι δεν είναι βιομηχανικό προϊόν. Η ανάπτυξή του καθορίζεται από το καιρό. Είναι φυσικό η γεύση του ρυζιού να ποικίλει από χρόνο σε χρόνο, αλλά επιδιώκοντας σταθερή ποιότητα. Οι συμβασιούχοι αγρότες μας βασίζονται στην εμπειρία και τις γνώσεις τους, συμμετέχοντας σε ατελείωτες δοκιμές και λάθη. Είναι πραγματικά αξιοσημείωτη δουλειά. Η αποστολή του Ομουσούμπι Γκομπέι να επεκτείνει την κατανάλωση ρυζιού, να διατηρήσει τους οριζόνες και να υλοποιήσει βιώσιμη γεωργία. Με αυτόν τον τρόπο να συμβάλλει στο εθνικό συμφέρον της Ιαπωνίας εν μέσω ενός ταχαίως μεταβαλλόμενου παγκόσμιου τοπίου. Οι πιο νόστιμες μπάλες ρυζιού στην Ιαπωνία, νόστιμη σούπα μίσο, ζεστή φιλοξενία, αναζωογονώντας την Ιαπωνία